Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας για μια ακόμα εκπομπή Πρόβατα Ξυπνάτε. Το θέμα μας σήμερα είναι η ανεργία και τι πιο ωφέλιμο και παραγωγικό να γίνεται λόγος για την ανεργία και ο λόγος να απευθύνεται στους άμεσα ενδιαφερόμενους, δηλαδή τους πολίτες. Η εκπομπή μας, όπως πάντοτε έτσι και σήμερα, επιχειρεί να δώσει βήμα και λόγο στον τηλεθεατή. Καλεσμένος της σημερινής μας εκπομπής είναι ο κύριος Αντώνης Αθηνή, ο οποίος θα μας μιλήσει για το πώς αντιμετωπίζεται η ανεργία στην Ήπεθρο. Κύριε Αθηνή, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Χαράκος. Πώς αντιμετωπίζετε αλήθεια η ανεργία στην Ήπεθρο? Πραγματικά η ανεργία στην Ήπεθρο δεν αντιμετωπίζεται. Υπάρχει πρόβλημα. Που τα λεγόμενα σας διακρίνω μια ένταση. Θα έλεγα εγώ ανάκτηση. Θέλετε να γίνετε πιο συγκεκριμένος? Τι να σας πω, κύριε Χαράκος. Το πρόβλημα είναι τεράστιο. Για παράδειγμα, εγώ δούλευα στις οικοδομές. Έχω μια οικογένεια την οποία συντηρούσα. Το πρωί πήγαινα στην εργασία μου, το απόγευμα σχόλανα, έρχομαι και συντηρούσα την οικογένεια μου. Τώρα είμαι άνεργος. Πέστε μου, τι να κάνω? Πραγματικά η ανεργία δεν αντιμετωπίζεται. Καταλαβαίνω. Ποιος θεωρείται αλήθεια ότι φέρνει ευθύνη για τον κατάσταση? Ευθύνη για αυτή την κατάσταση, κύριε Χαραλάμπους, νομίζω είναι καθαρό. Ευθύνη φέρουν οι τράπεζες, το κράτος και προπάντων αυτοί που τα δημιούργησαν, αυτοί που τα φάγανε. Είναι λέξεις που ακούω κατά καιρούς να λέγονται. Τράπεζες, τραπεζίτες, εφάγαντα, φέρτει το κράτος. Αλήθεια, γιατί πιστεύετε ότι η κρίση ξεκινά από τον τραπεζικό τομέα και το κράτος, αφού μιλούμε για ένα παγκόσμιο φαινόμενο? Γιατί συγκεκριμένα στην Κύπρο να αντιμετωπίζεται η κατάσταση της κρίσης ότι φταίουν οι εκάστοτε κυβερνήσεις? Κύριε Χαραλάμπους, εγώ είμαι ένας απλός εργάτης. Αυτοί που πρέπει να πάρουν τις αποφάσεις ήταν και αυτοί που τα φάγανε. Άρα πήραν τις αποφάσεις για να εξυπηρετήσουν τα συμφέροντα τους. Και καταλήξαμε εδώ που φτάσαμε. Πιστεύετε ότι εάν οι αποφάσεις του κράτους ήταν καλύτερες ή πιο αποδοτικές για σας, τούτο θα απαυλύνει το ζήτημα με την κρίση? Ή, για να γίνω πιο συγκεκριμένος, υπάρχει μια περίπτωση που ο εργαζόμενος να μην απασχολείται γιατί υπάρχει έναν κοινό εργατικό δυναμικό. Τούτο που λέτε και εσείς καλύτερα στις δουλειές σας, παράνομη μετανάστευση. Αισθάνεστε ότι επηρεάζεστε τούτο το γεγονός? Βεβαίως. Αν, για παράδειγμα, το κράτος έπαιρνε τα αναγκαία μέτρα, δεν έπρεπε να φέρνει παράνομους μετανάστες. Έπρεπε αυτόν τη μάστιγα, ας πούμε, να την καταπολεμούσε. Αποτέλεσμα ποιο είναι? Ο παράνομος μετανάστης δουλεύει πιο φθηνά από τον Κύπριο εργάτη. Έτσι, αναγκαζόμαστε και εμείς να δουλέψουμε πιο φθηνά. Τι έγινε στο τέλος? Τώρα είμαστε άνεργοι, γιατί ήρθαν τόσοι πολλοί παράνομοι μετανάστες που δεν έμειναν δουλειές για μας τους Κυπραίους. Γιατί αλήθεια ο μετανάστης να αμείβεται με χαμηλά ημερομισθία και τούτο να δημιουργεί πλήγμα στη δική σας εργασία? Και τούτο λέω γιατί ως επιτοπλίστων οι Κύπροι θυμίζονται να έχουν μια ρατσιστική εντός εισαγωγικών τάση αντιμετώπισης προς τους μετανάστες. Θα βάλω μια ανωτελεία και την απάντηση σας θα την ακούσω και εγώ και οι φίλοι τηλεθεατές με αρκετό ενδιαφέρον μετά τα διαφημιστικά μας μηνύματα.